Εννοείται. Πάμε. Καταλαβαίνω. Όλο αυτό μου λένε. Λοιπόν, πάω να σας κάνω κάποια πράγματα. Ναι. Μισό να τα φέρω. Ήρθα. Θέλω εδώ. Για να δω και εδώ και εδώ. Και να δούμε. Γεννάτε. Και πάω να σας φέρω το μωρό. Πού είναι? Να το. Έλα εδώ, χρυσούλη μου. Έλα. Ορίστε. Έλα εδώ, γελίτσα. Έλα εδώ. Πάμε σπίτι. Μαμ. Πεινάς, έλα, πάμε. Τι λυκούλη που είσαι εσύ? Πιπινιάου, πιπινιάου. Γεια, γλυκούλα μου. Πάμε. Πάμε σπίτι, πάμε σπίτι. Μαμ. Το παιδάκι μου. Το ρότσο μου. Πάμε. Έλα, πάμε. Σ' αρέσει, γλυκούλα μου. Πούσε. Έλα εδώ. Το παιδί. Θα πει κάτσε κινητό. Σε πήρατε. Είσαι καλά παιδάκι. Είσαι καλά. Μαμά. Πάμε να μην πιω χαχαία. Όχι τώρα, πρέπει να πάω. Για το σχολείο πρέπει να μάθω. Όχι, δεν είναι η ώρα σου. Wow. Συγγνώμη κυρία, πρέπει να την πάρω εδώ, από εδώ. Εδώ με το Πας στο σπιτάκι. Όχι. Με έσωσε το σπιτάκι. Αστυνομία. Όχι, αστυνομία. Αστυνομία, παρακαλώ. Κρύφτηκα. Γεια σας, πρέπει να μαζέψω ένα παιδί και δεν φεύγει από το νηπιαγωγείο και είναι 2 ετών και έμαθε να περπατάει και τα ξέρει όλα και τσιρίζει και ουριάζει. Ελάτε, αστυνομία, σας παρακαλώ πολύ. Κρύφτηκα πάρα πολύ καλά και κανείς δεν θα με βρει. Εδώ που είμαι κανείς δεν θα με βρει. Θα πάω στο σπιτάκι. Πού να είναι, άραγε. Γεια σου, είσαι εσύ το παιδάκι που... Έλα εδώ σου. Όχι, δεν είμαι εγώ. Σοβαρά, κι άλλο παιχνίδι. Εντάξει. Πάω. The hell's that, bro? Τα παίξαμε Οπότε με τα παιχνίδια έτοιμα. Θα πάρω και αυτό το δικό μου.
Και πάμε το πασχετάκι. Πιάσω που δεν μπορεί. Α, τι κάνεις εσύ εδώ! Τι κάνεις εδώ! Ήταν άλλο ένα σχέδιο. Τώρα μου το πες. Εντάξει, πάρε με. Βαριέμαι να είμαι εδώ. Όμως και δεν βαριέμαι, αλλά εντάξει. Μισό σαλάτος να το σε πιθανές. Άντε, τώρα θα σε κλειδώσω μέσα. Και τι? Από τον έχουμε ακόμα 3 χρονάκια, ακόμα 2 χρονάκια για τον υπηαγωγείο. Έλα. Πες, Άρα θα κάτσω και θα ράξω και θα δω τηλεόραση τα ζουζουνάκια μου. θα κλείσω παράθυρα. Ρούμετ. εδώ. Ρούμετ. Δεν χρειάζεσαι εσύ roommates, στα 15 σου roommate. Είσαι... Όταν πας 15 θα σε κάνω roommate. Πω. Φοβάμαι. Πάνε και πίσω μου. Μικρή που είσαι. Δεν ξέρω κι εγώ που είμαι. Έλα εδώ που είσαι. Καινούριο σπίτι είναι. Να σου πω κάτι λίγο, έλα. Ναι. 5 χρόνια μετά. Αχ, έγινε μέρα καλέ. Ναι. Πάω να ξυπνήσει μαμά. Μαμά. Είναι ξύπνια. Α, μου ξύπνησε. Έβλεπα την τηλεόραση. Έλα, ντύσου. Εγώ πάω να ανοίξω τα φώτα και να σου ετοιμάσω πρωινό. Ναι. Ναι, πάω. Πάω στο δωμάτιό μου. Μας πήρε ο ύπνος εκεί άκαλα. Θα ντυθώ. Θα βάλω τα αγαπημένα μου ρούχα. Λοιπόν, εγώ σπάω στο δωμάτιό μου και στη Να σπάω να πλύνω λίγο τα δόντια μου. αυτό όχι, δεν του πιάζει. Αυτό τέλειο. Τώρα είμαι τέλεια. Αχ, παππού, φυσικά παππούτσια μετά. Ναι. Θα πάω στο μπάνιο. Πού είναι το μπάνιο? Κάτω. Πάω. Ναι. Λάθος μέρος. Λοιπόν. Πάρω το κοιτάκι και θα χτενιστώ. Α, θα χτενίσω ωραία τα μαλλιά. Ωραία τα έκανα. Α, λοιπόν. Μαμά, ωραία ντύθηκα. Πολύ ωραία. Πάω να βάλω παπούτσια μου. Να σου ετοιμάσω μισά το πρωινό. Θα βάλω τα παπούτσια μου. Τα έβαλα, μαμά. Έχεις βάφλα και Μαμά, τα έβαλα. Είμαι έτοιμη εγώ. βάφλα και, Α, δεν βάφτηκα. βάφλα και γάλα θα έχεις για πρωινό και πίτσα για μεσημεριανό. Τέλεια. Και να βαφτώ, μαμά. Ωραία είμαι. Την έψησα την πίτσα. Τώρα θα κάνω εγώ λίγο τζακούζι. Και εγώ θα κάνω μετά. Δεν θα κάνεις, δεν προλαβαίνουμε. Είναι 6 ώρα το πρωί. Έλα, πάρε την πίτσα σου. Ένα θα μου το δίνεις επειδή δεν μου δείχνει όταν μου το δίνεις. Έλα, πάρε. Ωραία. Τέλος. Αυτό να ξέρεις, να το πιεις και στο πρωινό και στο μεσημεριανό. Οκ. Αυτά. Αυτά. Ναι. Θέλω να σε πάω στο σχολείο. Και μετά στο σχόλιο σου έχω μια πολύ ωραία έκπληξη. Μου αρέσουν οι εκπλήξεις. Λοιπόν, θα... Θα περιμένω τη μαμά μου να βγάλει από το παρκέ το μάξι, τέλος πάντων. Λίγο αργή. Γιατί νιώθω κάτι ότι δεν θα πάει καλά στο σχολείο. Τα κύλακες, Έλα,
μπες. Επιτέλους το πήρες το μαξί, άργησες, ήθελα δεν πειράζει. Ήταν λίγο δύσκολο. Δεν με άφηνε κανείς να βγω. Σε πάρκινγκ, το βάλεις φυσικό. Ναι. Τι νομίζεις? Πάμε στο πρώτο δημοτικού. Λοιπόν, μόνο για την πρώτη. Να παρκάρω εδώ το αμάξι. Θα με λέμε. Φεύγω. Μισό λεπτό. Μαμά, περίμενε! Γεια! Γεια! Ελπίζω να πάει καλά. Στραβά όμως. Εντάξει, θα δω τι θα γίνει στο σχολείο. Ακριβώς τώρα. Και μια καινούργια μαθήτρια. Είναι η Σταυριάννα. Κάντε όλοι ένα χειροκρότημα. Μπράβο. Με λένε Σταυριάννα και το χαμένο μου χρώμα είναι το ροζ και το γαλάζιο. Και το χαμένο μου φαγητό είναι κρέας. Όλοι παιδιά, χειροκρότημα. Μπράβο. Χειροκρότημα. Μπράβο. Λίγο πιο δυνατό. Μπράβο σας. Ντριν, ντριν, Καθίστε διάλειμμα. Ναι, διάλειμμα. Θα είμαι μόνη μου όλη την ώρα. Ωραία, ας πάρω τα κεκάκια τώρα που μου έδωσε. Ας πάρω τώρα, τι μου είχε δώσει. Α, ναι, μου είχε δώσει άπειρα κεκάκια, σωστά. Wow. Γιατί θα πάρω τα βιβλία μου και αυτό. Θα πάρω τα βιβλία μου από εκεί μέσα. Ας πάρω λοιπόν τα McDonald's που μου έδωσε. Και όπα. Και να τα Εσύ τι πάρω. κάνεις εδώ στο ντουλάπι μου? Δικό μου είναι και θα πάρω τα πράγματα. Θα πάω στην τάξη. Stop! Σταμάτα! Σταμάτα! Τι! Ήταν δικό μου το ντουλάπι μου, πήρες το βιβλίο μου. Όχι, εδώ λέει Σταυριάννα, κοιτάω και μόνη σου. Όχι, Στα το βράδια. έβαλες στο δικό μου το ντουλάπι μόλις τώρα. Τι λες! Άσε με ήσυχη. Καλά, θα δεις εσύ. Τριν, τριν. Ευτυχώς χτύπησε κουδούνι. Ωραία, πήρατε όλα τα βιβλία σας. Ναι. Είδες και εσύ τα πήρες τα βιβλία σου. Λοιπόν, για δείξτε μου τα βιβλία σας τα καινούρια. Ορίστε κυρία, να. Δείξτε τα, ελάτε στο Αθρονείο. Δείξτε τα, πηγαίνετε στο γραφείο. Εσύ πρώτη εκεί πέρα. Να, κοιτάξτε κυρία. Να, Οκ. το βλέπετε. Ναι, το βλέπουμε και μην κάνεις τέτοια συμπεριφορά. Εντάξει, κοιτάξτε και εμένα κυρία, τα πήρα. Ιου. Μπράβο. Αηδία. Μα δεν καταλαβαίνω γιατί 2 δεν με... hours later. Ουφ, τελειώσαμε ευτυχώς. Χτύπησε κουδούνι. Ντρέν, ντρέν. Θα πηγαίνω στην τουαλέτα τώρα. Ωραία, να αφήσω τα βιβλία μου και μετά πάω λίγο τουαλέτα. Φυσικά θα πρέπει να πάω ξανά στην τάξη επειδή με σου φώναξε η κυρία. Τι να θέλει η κυρία. Κυρία, ήρθαμε. Λείπει κάποιος. Όχι. Ναι, εντάξει. Πάμε. Λοιπόν, κυρία, ναι, καινούρια, ένα Σταυριάννα, θέλω τουαλέτα. Οκ, πήγαινε. Η κατάλληλη στιγμή. Ωχ, θα τέκνω πάνω μου. Εδώ είναι. Όχι, εδώ έχει κέρδη. Αχ, πάω τουαλέτα. Ρωμάει, άνοιξε την πόρτα τώρα. Δεν έχω σκοπιστεί. Και πάλι. Όχι, πας καλά. Τσακ. Πας καλά. Πας καλά, τι κάνεις. Αλλά εδώ τώρα. Άσε με, Κάτσε όχι. εδώ. Όχι, θέλω να φύγω, άσε με. Όχι. Τσουκ τσουκ τσακ. Κλείδωσε. Όχι, βοήθεια, βοήθεια. Δεν ακούγεσαι επειδή η πόρτα δεν ακούγεται τίποτα. Τσουκ. Όχι, τι κάνεις, σταμάτα. Όχι. Πάω. Εγώ πάω στο σχολείο να ξέρεις. Έρχομαι κι εγώ. Όχι, δεν θέλω να έρθεις. Θα έρθω κι εγώ. Όχι. Εντάξει. Κλείδωσα στην τουαλέτα, άντε, γεια.
θα πέσω. Ωραία. Και θα Τους ακούω. Ωραία, εδώ θα πέσουμε μία πόζα έτσι. Γιατί και έχω χτυπήσει. Αστυνομία, σας παρακαλώ. Κλειδώθηκε μέσα και έχει βάλει κέτσαπ και κάνει και καλά πως την έκανα εγώ, αλλά εκείνη με έκανε, σας παρακαλώ. Βγείτε όλοι έξω. Αστυνομία. Μπείτε να τη δείτε κι όλοι. Κι όμως, ελάτε να τη δείτε. Περιμένετε όμως πρώτα. Περιμένετε. Γιατί άμα δεν με πιστεύετε, να κοιτάξτε και τη κάμερα. Να κοιτάξτε. Παρακαλώ βγείτε όλοι από εκεί μέσα. Σπάω την πόρτα. Τσακ. Γεια σας παρακαλώ. Για να δω. Έχετε κέτσαπ. Έχετε όντως κέτσαπ. Τι, δεν έχω κέτσαπ. Δεν έχω κέτσαπ. Γλύψτε το άμα θέλετε. Μια. Όντως. Δεν έχεις. Δεν έχω. Παρακαλώ ελάτε. Βάλει κέτσαπ, τι λέτε, όχι δεν πάτε καλά. Δεν πάνε καλά. Σε αυτό το σχολείο. Θα πάω στη μαμά μου να τα πω όλα. Έχω ενημερώσει ήδη τη μαμά σας πως το έχετε κάνει αυτό. Τι λέτε. Μπείτε ή στο αναγκαστώ να βγάλω πιστόλι. Εσείς είστε κακοί. Πόρε φίλε, όλοι με έχουν μπλέξει σήμερα. Φύγε, έλα εδώ. Και εγώ είμαι 6χρονο όμως. Ναι και πάλι, κρατάω πιστόλι, αν συνεχίσετε έτσι. Πάω σε μια νοσοκόμα να μου βοηθήσει, επειδή δεν αντέχω από το πόνο μου. Έλα εδώ. Νοσοκόμη, βοήθεια. Στοπ, σταμάτα, θα αναγκαστώ να πυροβολήσω και δίπλα σου. Σταμάτα. Να με πυροβολήσεις γιατί, επειδή δεν με έχουν πυροβολήσει. Δεν σε έχουν πυροβολήσει, λες ψέματα. Έλα τώρα στο αστυνομικό. Τσάκα, σου δέσα τα χέρια. Πώς καλά, θα τα πω όλα στη μαμά μου. Έλα εδώ. Πάω στο σπίτι μου. Τσάκα, σε έχω δέσει, δεν μπορείς να πας. Ναι, αλλά τουλάχιστον μπορώ να περπατάω από το να κουμπάω. Άσε με! Έκανα και στα πόδια. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Θα περπατάω έτσι. Δεν γίνεται να περπατήσεις. Ωραία, εντάξει, ωραία, καλή, σε πάω γρήγορα. Η μαμά σου είναι στο τμήμα ήδη. Πάω γρήγορα. Και έχει πιαστεί. Μαμά. Δεν φταίω σε τίποτα. Αν θες γλύψ' το. Ιου, τι είναι αυτό, Εμά. Μπιάχ. Είδες, το είπα και δεν με πιστεύουν και ο αστυνομικός πήγε και να με πυροβολήσει. Αλήθεια, νόμος μας λέει πως πρέπει να πάμε μέσα. Μήπως πρέπει να τον ακούσουμε. Μα αυτό είναι, μα πώς γίνεται αυτό. Δεν ξέρω, μισό για να γλύψω από αυτή τη μεριά. Έχει γεύση κέτσαπ. Σου βάλε κάτι. Ναι, μυρίζεις τίποτα άλλο. Το χέρι μυρίζω. Ποιο χέρι? Του αστυνομικού. Άρα έβαλε κέτσαπ. Α, έτσι, ο αστυνομικός είναι κακός, άρα εκείνος πρέπει να πάει φυλακή, σωστά. Ναι, αλλά δεν είναι έχουμε μόνο αποφύγει. αυτός ο αστυνομικός στην πόλη. Πρέπει μήπως να το σκάσουμε από αυτή την πόλη. Ναι, πάμε να ετοιμάσουμε στο σπίτι βαλίτσες. Ναι, γρήγορα. Πάμε. Έλα, πάμε. Πάμε. Βλέπω κάποιους αστυνομικούς να περιμένουν έξω από το σπίτι μας. Δες και μόνη σου. Έλα. Τέλεια, τώρα δεν μπορούν να πάνε πουθενά. Σωστά, φίλε. Ναι, αλλά δεν τους βλέπω να κάνουνε. Νομίζω πως είναι μέσα και δεν μας ακούνε. Γι' αυτό έχουν κλείσει τις κουρτίνες. Εγώ θα έλεγα να πάμε από την πίσω πόρτα ώστε να μην μας πιάσουνε. Τι λες? Έχω καλύτερα λέω από την μπροστά, επειδή συνήθως όλη την ώρα πάνε από την μπροστά. Γιατί από την πίσω να πάνε? Πίσω, ώστε να μην μας Όχι, καταλάβουν. πάμε μπροστά. Όχι, πίσω. Όχι, μπροστά. Πίσω. Μπροστά. Άντε καλά, πίσω πάμε. Έλα, πάμε. Πάμε. Και άμα δεν είναι... Ρίπ. Εδώ. Πάμε γρήγορα.
Θα σε βγάλω το μπάτσι μου. Νομίζω ότι τους βλέπω να έρχονται. Τρέξε! Τι ώρα πάμε καλύτερα, μήπως... ναι, πάμε. Κάτσε άμα έχουν φύγει όμως. Αυτό δεν το σκέφτομαι. Μα φύγανε, έφυγαν. Τι να κάνουμε, πάμε. Έλα. Ρε φίλε, δεν προλάβαμε και εμείς κοιτάχαμε μέσα τζάμπα. Εξαιτία σου. Εντάξει, δεν πειράζει. Έλα, μπες μέσα στο αμάξι Ωραία μου. φίλε. Εγώ θα πάω με το δικό μου. Έλα. Θα χωριστούμε, εγώ θα πάω από εκεί. Ωραία, εγώ θα πάω από εδώ. Εδώ θα είναι σίγουρα. Πάμε. Γρήγορα. Όχι, είναι κι άλλα τρομακτικά άτομα. Γιατί τρομακτικά όμως. Θα πέσω. Έλα, κάτσε. Κουνιέται κιόλας. Ας πάμε σε... Δεν μπορώ να κάτσω. Εγώ δεν κάτσω εδώ. Κοιμήθηκα λίγο. Θα πάω στη μαμά μου. Πού είσαι? Πού είσαι? Αχ, βγες έξω από το μετρό. Θα βγω. Παπά. Πού είσαι? Πού είναι η μαμά μου? Όχι. Περίμενε εκεί πέρα που είσαι. Έρχομαι. Τώρα πήρα αυτό το μετρό που σε πάει. Θα ξαναμπω μήπως έκανα. Έλα, περίμενε. Έφτασε! Μαμά! Ναι, έλα, πάμε. Να μετέψω, πήγε σε λάθος μετρό, Αλλά εδώ πέρα δεν γίνεται, είναι μες στην πόλη. Έλα γρήγορα μαζί μου. Κάτσε, ξαναπήγαμε εκεί που ήμασταν. Α, καλά. Αυτό το μέτρο μου φαίνεται έχει χαλάσει. Μας έχει πολύ επιλογές, έχω δει. Εγώ θα σου έλεγα να πάμε στο πουλάκι εδώ πέρα που δείχνει. Και εγώ πήγα. Κι εγώ. Ωραία, πάμε. Πού είμαστε τώρα, ελπίζω όχι πάλι. Εκεί που ήμασταν. Πάμε γρήγορα μέσα, γρήγορα. Είδα κάποιον. Μας είδε. Δεν ξέρω ονομάσεις που θα πάνε. Οι αστυνομικοί διαλέγουν πάντα Έλα στο δάσος. στο δάσος, ναι. Εκεί το συχαίνονται. Εκεί ποτέ δεν πάνε. Πάμε γρήγορα. Νομίζω ότι το διάλεξε ένας αστυνομικός. Το διάλεξε. Κάνει απολύτως ησυχία. Και πάμε σιγά. Πάμε στο σκάφος. Μια καλύβα, όχι, είναι στην καλύβα. Όντως, δεν κοιτάνε ποτέ στο σπίτι επειδή είναι φοβητσιάροι. Σωστά. Ναι, και στα σπίτια νομίζουν πως είναι άλλοι, οπότε... Θα πάρω το Έλα, ας διακοσμήσουμε το μέρος. Ναι, απλά πρέπει να πάρουμε από τη τσάντα που έχω βάλει να φτιάξουμε, να βάλουμε λέιζερ που φοβούνται. Να πάμε. Το κακό είναι ότι δεν είναι κλειδωμένα. Δεν είναι και κατοικό σπίτι. Είναι μικρό, αλλά ωραίο. Ναι, εδώ θα κοιμούμαστε πλέον. Πήρα αυτό το κουτί. Οπα, τι έγινε? Οκ, τώρα εγώ πάω να βάλω λέιζερ. Okay. Εγώ θα βάλω τα παιχνιδάκια μας. Πού θα ντυνόμαστε σωστά? Ναι, άντε εσύ και ένα δίκιο. Άρα θα βάλω κάπου εκεί να ντυνόμαστε. Πήρα και ρούχα, εσύ πήρες? Όχι, να μπερδέψω. Πήρα. Α. Αυτά που πήρες. Τα δικά σου. Έχω βάλει και τα δικά σου. Ευχαριστώ. Δεν βρίσκω που είναι. Εν τω μεταξύ αυτά τα κρεβάτια... Έχει και ράχνη! Σε αυτό το κρεβάτι μπιάχ. Θα βάλω ένα άλλο. Και όμως κατάφερα και σήκωσα και καθρέφτη. Καλά, δεν μπορεί να με ακούσει η μαμά μου επειδή... Ναι. Έχει πάει τώρα που έχει πάει, φυσικό. Θα βάλω και διακοσμητικά. Διακοσμητικά γιατί όχι. Τα βρήκα λέιζερ, αλλά βρήκα τούβλα που δεν μπορούν να τα ανεβούν. Πήρε τούβλα, μαμά μου.
Ναι, αλλά πρέπει να βάλω και κάτι πολύ ωραίο. Εδώ κρεβάτια, έχω φέρει κρεβάτια. Και δεν ήμουν σίγουρη ότι θα τα βρώμικα μου. Πού είναι τα κρεβάτια που έχω πάρει. Και να τα. Είναι πιο μαλακά επειδή έχω φέρει και στρώματα. Και να δούμε. Πολύ απαλά. Και τα παιχνίδια και άλλα τέτοια θα τα έχουμε έξω. Ναι, άνοιξε η πόρτα. Παιδιά. Μαμά. Μέσα έχω βάλει πράγματα και είπα να βάλω και εδώ κάποια διακοσμητικά, κατάλαβες, που θα παίζουμε. Εδώ έξω αναγκαστικά, επειδή δεν πρέπει να κατάλαβες. Ναι. Λοιπόν, Ας βάλω και φώτα, τι λες. όντως είναι πιο διακοσμητικό. Τι λες να βάλω, θες να βάλω. Θα βάλω να έχουμε. Τώρα θα πρέπει να πηγαίνουμε με άλογο. Θα βάλω μια ωραία κούνια. Ότι μας χωρέσει αυτό τον κύκλο. Έχουμε δηλαδή, δεν έχω. Ενώ ότι έχουμε εγκλωβιστεί. Χαλιά έχει. Καλά, είναι λίγο βρώμικα, γι' αυτό θα βάλω τα δικά μας. Ωραία, εγώ πάω. Πήρα και τα χαλιά μας, τι έχεις να πεις? Τέλειο. Λοιπόν, εγώ πάω λίγο τώρα να δουλέψω. Εντάξει. Όχι, λεφτά δεν πήραμε. Μην ανησυχείς τώρα, εγώ θα μετά. Μαμά, το μωράκι που πήρες. Ποιο μωράκι. Το μωρό σου. Όχι. Μαμά, αλήθεια τώρα. Πάμε. Να το. Το είχα πάρει εγώ, πας Τα καλά. παιχνίδια του τα πήρες. Πήρα τα 2 μόνο. Εντάξει, είπαμε όμως. Κοίτα, σ' αρέσει το μέρος. Κοιμάται εδώ, κοιμάται τώρα το μωράκι. Ναι. Κουζίνα μόνο δεν έχουμε, αλλά δεν πειράζει. Μια του λέτε για τη μικρούλα, επειδή είναι μικρή. Το έχουμε κάνει τέλειο το μέρος. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Δεν έχω άλλο χώρο, μπορείς να βάλεις μια τουαλέτα. Όχι, δεν έχω άλλο χώρο. Μα ούτως όλους έχουμε τουαλέτα, τι λες. Εγώ λέγα για τη μικρούλα, αλλά τέλος πάντων. Γίνεται νύχτα, παιδιά. Ενώ μαμά. Αλλά Πάμε να έχω ακούσει πως κάποιες φορές αυτό το μέρος έρχονται και τέρατα, οπότε καλό είναι να Φοβάμαι. σου τη ησυχία. Πρέπει να κλείσουμε κάποια πράγματα. Την πόρτα. Να βγάλουμε κάποια πράγματα που έχουμε βάλει. Τα χαλιά πιστεύω είναι αρκετή λεπτομέρεια. Ναι. Τώρα, Και θα καλύψω την πόρτα. ναι. Τι πρέπει να βγάλουμε. Τα παγωτά θα ούτως ή άλλως τα λιώσουμε. Πρέπει να βγουν. Πώς βγαίνει αυτό το πράγμα. Δεν με αφήνεις, Καλά, πώς κάνει έτσι, μαμά μου. Δεν με αφήνει να βγάλω τα παγωτά. Τα παγωτά, γιατί να τα βγάλεις τα καημένα τα παγωτουλάκια. Γιατί θα λιώσουνε. Άρα. Μαμά, να σου πω κάτι. Πρόσεξε τα λέιζερ. Είναι και για τρόπους. Λοιπόν, σκύψε. Και πήγαινε. Έλα. Από Ωραία. πίσω έβαλες λέιζερ. Όχι. Δεν δεν πειράζει, έχει άλλη και πόρτα. τούμπλα. Έχει κι όμως, τι λες. Από πίσω. Αλλά ποιος στέρες θα σκεφτεί να έρθει. Λοιπόν, Είναι και λίγο έξυπνο να σου πετυχήσω. Σωστά. οκ, οπότε βάλει. Να βγάλω τον καθρέφτη, όχι, πρέπει να βλέπουμε. Να βγάλω αυτό, είναι αρκετό διακοσμητικό. Σχέση έχει ασφαλεία μου, σωστά. Ναι. Εγώ πάω μία βόλτα, εσύ να προσέχεις. Μαμά, φοβάμαι. Στο υπόσχομαι, δεν θα γίνει τίποτα. Και δεν θα με πιάσουν ποτέ τα τέρατα καθώς να σου δείξω τι έχω. Τι έχεις. Το όπλο που σκοτώνει τα τέρατα. Θα μου δώσεις και σε μένα. Εντάξει. Τι φοβάμαι. Πάω. το χρησιμοποιώ? γεια σου. Έτσι. Εύκολο. Οκ, πάω, γεια. Φοβάμαι. Ξέχασα να πας να κοιμηθείς. Εντάξει.
Αλλά φοβάμαι. Άκουσα τέρας. Δεν πρόκειται να κοιμηθώ. Ωραία. Πρέπει να βρω κρυψονάκι. Το μωρό! Το μωρό! Πρέπει να το πάρω το μωρό. Αλλά αγάπη μου, να κρυφτούμε και οι δύο μαζί. Θα ανάψω τη φωτιά. Θα ανάψω τη φωτιά, λες και δεν είμαστε. Έπεσε σε καλή κρυψονέ. Θα κάνει το μωρό, το μωρό. Όλα λάθος τα έχουμε πάει. Να με έχεις δει. Τέρας, όχι. Ζόμπι, και τον λέει και μόνος του. Όχι, τι θα κάνω τώρα, έφυγε και τώρα η μαμά μου. Τι θα κάνω τώρα, δεν είμαι καλή. Λοιπόν, πήγε. Πρέπει να κρυφτώ σε άλλη κρυψώνα, αυτή είναι χάλια. Μήπως μπορώ να κρυφτώ. Πάω στην πίσω πόρτα. Πάω από την πίσω πόρτα. Πάω στην πίσω πόρτα. Αυτός θα είναι τώρα από πίσω. Πού είναι αυτός? Έφυγε μάλλον. Τώρα θα περιμένω τη μαμά μου σπίτι. Όχι. Είμαι γκουφί γκουφεπέρ. Είσαι γκουφί γκουφεπέρ. Όχι, πάω να κρυφτώ. Δεν προλάβει να με Τι δει. είναι αυτό, λέιζερ? Ouch, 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 ouch. Ακρίτικα. Τι έχεις? Είσαι γκουφί γκουφεπέρ. Παίζω και κάτω έτσι. Άχρηστα πράγματα έχει εδώ, δεν έχει τίποτα. Φεύγω. Δεν πείτε. Αψού! Όχι. Τι ήταν αυτό που άκουσα? Από το πλοίο είναι, πώς το πλοίο? Αψού! Πάλι από το πλοίο, έλα σου πια. Βαριέμαι τώρα να πάω, άστο, θα πάω να κοιμηθώ. Αψού! Και πάλι βαριέμαι. Αύριο θα πάει την επόμενη μέρα. Πότε θα έρθει η μαμά μου? Έχω καεί εδώ πέρα με το μωρό. Ωραία. Πιστεύω ότι είναι ασφαλές. Έρχομαι, γλυκιά μου. Ήρθε. Μισό να σκύψω. Πότε θα έρθει η μαμά μου? Ήρθε. Μαμά, ήρθαν τέρατα και πήγαν να μας πάρουν και μπήκαν μέσα στο σπίτι. Τι είπες έγινε? Και μπήκαν στο σπίτι. Πέρα το μωρό. Ξέρω ένα πολύ ασφαλές μέρος. Ναι, είχε πει ναι, μπορεί να υπάρχει κρυψώνα στο κράδι, αλλά υπάρχει κάτι όμως κακό. Τι υπάρχει, όλα τα τέρατα δεν μπορούν να κολυμπήσουν. Ναι, αλλά όντως. Τόσο πολύ. Άντε, πάει. Βγάλε τα πράγματα πρώτα. Βαριέμαι. Δεν θα γίνει και κάτι, απλά θα πηγαίνω να ερχόμαστε. Ούτε εγώ ξέρω κολυμπή. Έλα στους ώμους μου. Έλα εδώ. Εσύ τι το κάνεις αυτό, αφού δεν ακουμπάς, εγώ να σας παίρνω. Έλα. Έλα εδώ, πάμε πάμε. Ας ασφαλίσουμε το μέρος. Και εδώ πέρα έχει φαΐ. Οπότε μην ερχόνεσαι. Εντάξει. Το μόνο πράγμα που μένει είναι να το ασφαλίσουμε. Και τίποτα άλλο. Εγώ θα ρίξω τον καναπέ. Θα με βοηθήσεις εσύ καθόλου? Ή μπα. Ναι, τώρα βοηθάω. Άντε, έλα.
βοηθάω, απλά είμαι πάνω. Τι κάνεις? Πάνω, κάνω βουλίτσες. Τι κάνεις δουλίτσες, τι κάθεσαι και το απέναντι. Τι κοίτας. Πιάσε τώρα το ψαλίδι και το κοπίδι και σβήσε όλα τα πράγματα που σκάνε εκεί. Εντάξει, τώρα πάω λίγο κάτω. Πάω λίγο κάτω τώρα, ένα τέρμα κάτω. Το καλό που σου θέλω. Πάω. Είμαι τώρα ήδη. Έχει και εδώ φάει, ωραία. Μη φοβάσαι με, εγώ σκουπίζω. Αλλά δεν έχει και πολύ. Μη μα περίμενε μία. Πήγαινε μία πάνω καλέ. Εγώ σκουπίζω. Τώρα ας ξεκινήσω και εγώ το καθάρισμα. Καλέ, μη φοβάσαι βρε μαμά. Εγώ όντως σκουπίζω. Σίγουρα, πάρα πολύ σίγουρα. Πρέπει να ξεκινήσω το σκούπισμα γιατί εσύ δεν θα κάνεις τίποτα. Σκουπίζω. Μας τα σκοτεύω. Εγώ κάνω το πάνω μέρος. Εγώ το κάτω. Λοιπόν, τώρα και εγώ βυθώνω λίγο. Πίστεψέ με μαμά. Πίστεψέ με μαμά. Θα σε πιστεύω σε. Θα θέλω. Εντάξει, έρχονται. Όντως, μπράβο. Λοιπόν, εγώ... Πρόσεξε επειδή είναι μουσκια με εκεί πέρα. Εντάξει, προσέχω. Μαμά, γλίστρισα. Πονά. Μην κλαις, έρχονται τα τέρατα σου. Ξέρω μια κρυψώνα. Πάλε. Μα πει πάνω. Έχει λάθος καράβι. Πού ρε φίλε. Το σωστό είναι βασικά. Παιδάκι μου. Να σου πω κάτι. Τι. Θέλω να σου πω κάτι. Να ξέρεις, δεν μπορούν να έρθουν στο καράβι, καθώς δεν μπορούνε. Έλα πάμε να είμαστε πιο ασφαλείς. Το βρήκα, ωραία. Έφερα και λίγα φαγητά. Οκ. Πιστεύω ότι δεν χρειαζόμαστε κάτι άλλο.